30 του Αυγούστου έγινε ένα τροχαίο Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δεν ήταν μοιραίο, ένας γέρος μεθυσμένος βγήκε στο αντίθετο. Μας πήρε το παιδί, Περαντάκος το επίθετο. Ασθενοφόρο ήρθε το παιδί, όμως σηκώθηκε, δεν είχε τίποτα. Είπαν οι γιατροί κι αυτός μας άφησε την τελευταία του πνοή. Μια απλή διάστηση του είπαν ότι έχει ένα τζόκερ στη ζωή του. Έπρεπε να παίξει drugs και βίου. Είπαν πως έχει πάρει και για το καλό ο διάλος να τους πάρει. Ο αδερφός μου είναι άγγελος, το είπε η γιαγιά μας δίπλα στο Χριστό. Προσέχει τα παιδιά μας, η μαμά μου ξαπλωμένη στο κρεβάτι γυρνάει τι να δει. Το Γιωργάκι αγγελάκι του ανάβω ένα τσιγάρο, του τα αφήνω στο τασάκι και καίγεται ολοκλήρω σαν να είναι ένα κεράκι. Του βάζω ένα ποτήρι αγαπημένο του ουίσκι. Η στάθμη κατεβαίνει, το πίνει και τη βρίσκει. Φαντάρο σε μπενέ στα Χανιά στην Κρήτη 6 του Σεπτέμβρη, Θεέ μου να το δω πράσινο σκούφι. Περαντάκο σημαίνει πως κάτι συμβαίνει όλοι σε εκείνον. Με τη σκέψη στραμμένη βλέπεις μονάχα αυτό μας απομένει, κοντά του να μας δένει. Περαντάκο σημαίνει πως κάτι συμβαίνει όλοι σε εκείνον. Με τη σκέψη στραμμένη βλέπεις μονάχα αυτό μας απομένει, κοντά του να μας δένει. Ανάθεμα την ώρα που μπήκε στο ρεύμα το αντίθετο και πήρε από κοντά μας το Γιώργο Περαντάκο στο επίθετο. Περαντάκο σημαίνει πως κάτι συμβαίνει όλοι σε εκείνον. Με τη σκέψη στραμμένη βλέπεις μονάχα αυτό μας απομένει, κοντά του να μας δένει. Αυτό το παλικάρι πήγε άδικα και πρέπει να σκεφτείτε πως ήταν μόνο 19 και τον πήρε ο χάρος από μας ξαφνικά. Τελικά τίποτα δεν έχει ουσία και γι' αυτό δεν δίνω σημασία σε γιατρούς νοσοκομεία που το παίζουν εξουσία, νόμιμη παρανομία. Και αυτοί θα κρυθούνε κι ό,τι έχουμε να πούμε απ' τα δικά μας λόγια τώρα θα ακούνε. Γιατί γιατρός και δικηγόρος σημαίνει ισοπλώρος. Αυτός ο γέρος του διαβόλου απεσταλμένος, μα είναι τελειωμένος και απ' το Θεό καμένος. Είναι το ίδιο σαν να είναι πεθαμένος, μα κάτι αλλάζει στα σκουπίδια θαμμένος. Σκύλος λιωμένος που πούσεις με το Αλφα Ρωμαίο. Κάποιοι μας είπαν πως ήταν τυχαίο. Σκέφτομαι τα νιάτα του Γιωργάκη και κλαίω. Γονείς, συγγενείς, φίλοι όλοι μες στο σπίτι τρώνε και πίνουν. Λίγο να ξεφύγουν, δεν μπορούν να το πιστέψουν ότι έτσι αδικά μας άφησε ο Γιωργάκης κάτω το πρόσωπό σου. Θα κάνω στην καρδιά έτσι να συζητάμε κι εμείς καμιά φορά το μπλε κοδιλητρό. Θα πάρω εγώ για σένα να προσέχετε για μένα. Δεν είναι ξεχασμένα, είναι απλώς κρυμμένα στο βάθος του μυαλού μου. Στον τάφο του αδερφού μου είπα πως θα του κάνω ζημιά. Του γέρου του μαλάκα όλοι νομίζουνε ότι τους κάνω πλάκα. Θα πάθει μεγάλο κακό κι εγώ θα γυρίσω να κοιτάξω το Θεό και να του πω: εσύ Θεέ μου πήρες το μονάκριβο αδερφό. Αδερφό, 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 αδερφό. Περαντάκο σημαίνει πως κάτι συμβαίνει όλοι σε εκείνον. Με τη σκέψη στραμμένη. Περαντάκο σημαίνει πως κάτι συμβαίνει όλοι σε εκείνον. Με τη σκέψη στραμμένη. Περαντάκο σημαίνει πως κάτι συμβαίνει όλοι σε εκείνον. Με τη σκέψη στραμμένη. Γεια σου αδερφέ.